Όταν η παραπληροφόρηση γίνεται καθημερινότητα, χρειαζόμαστε τα κατάλληλα εργαλεία για να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Με την Κατερίνα Σωτηράκου, διδάκτορα του Τμήματος Επικοινωνίας και ΜΜΕ στο ΕΚΠΑ, μπαίνουμε στον κόσμο των fake news και συζητάμε για το fact-checking και το project Καλυψό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το project Καλυψό. Πώς θα αλλάξει λοιπόν το τοπίο στην παραπληροφόρηση που παρατηρείται στην Ελλάδα και το πώς κάνουμε fact-checking? Λοιπόν, στην Ελλάδα έχουμε μεγάλο πρόβλημα με τα fake news, οπότε το Καλυψό είναι μια πρωτοβουλία η οποία έρχεται να αλλάξει το πώς σκεφτόμαστε ότι μπορούμε να κάνουμε fact-checking. Δηλαδή, μέχρι τώρα έχουμε κάποιους επαγγελματίες δημοσιογράφους ή fact-checkers που αποφασίζουν εκείνοι ποιες είναι οι ειδήσεις που θα ελέγξουν. Τώρα τι θέλουμε? Θέλουμε ο κάθε πολίτης που βλέπει κάτι στα social media ή στο κινητό του σαν ειδοποίηση ή σε κάποιο site να μπορεί να πει ότι κοίτα, αυτό που βλέπω παίζει να είναι ψεύτικο και θέλω κάποιος να το ελέγξει για μένα. Άρα τι θα κάνει? Θα κάνει ένα flag, δηλαδή με ένα κλικ θα πηγαίνει αυτό το link, το URL στην πλατφόρμα του Καλυψό και ένας επαγγελματίας από το Newsit θα το ελέγχει και τότε όταν πολλοί άνθρωποι έχουν αμφιβολίες για το ίδιο θέμα, αν όντως είναι ψεύτικο, τότε θα βγαίνει και το fact check για αυτό. Οπότε δίνουμε στα χέρια του πολίτη τη δύναμη αυτή που κάποτε είχαν μόνο οι δημοσιογράφοι και οι fact-checkers. Τώρα ο καθένας θα μπορεί να ελέγξει μέσω της πλατφόρμας αν κάτι είναι ψεύτικο ή δεν είναι. Οπότε αυτό είναι το καινούριο, ότι δίνουμε δηλαδή στην κοινωνία αυτήν την πρόσβαση στο fact-checking και σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο, γιατί υπάρχουν δημοσιογράφοι πάρα πολύ έμπειροι που θα ελέγξουν το περιεχόμενο αυτό και αν όντως είναι ψεύτικο θα γίνει ένα ολόκληρο κείμενο που θα εξηγεί γιατί είναι ψεύτικο κλπ. Οπότε αυτό πιστεύουμε ότι είναι σημαντικό. Και το Καλυψό έχει προκύψει από την ανάγκη που είδαμε. Από έρευνες που έχουμε κάνει στο Πανεπιστήμιο, είδαμε ότι υπάρχει ανάγκη για τους ίδιους τους χρήστες των κοινωνικών δικτύων να μπορούν να ελέγξουν κάτι στην Ελλάδα. Οπότε πιστεύουμε ότι θα αλλάξει γενικά το πώς αντιλαμβανόμαστε τις ειδήσεις και το πόσο εύκολο είναι να επαληθεύσουμε κάτι. Μπορεί να βελτιώσει και τη σχέση του κόσμου με τα μέσα ενημέρωσης. Αυτό ευχόμαστε και αυτό ελπίζουμε. Γιατί υπάρχει πλέον αυτό το κακό ότι οι άνθρωποι δεν εμπιστεύονται τα παραδοσιακά μέσα και πιστεύουν ότι το Instagram, ας πούμε, και το TikTok είναι πιο έγκυρα. Αυτό είναι λάθος. Οπότε, αν μπορέσουμε λίγο να δώσουμε ένα κομμάτι της δημοσιογραφίας, το πω, της επαλήθευσης και στον ίδιο τον άνθρωπο, να δει ότι, κοίτα, αυτό που είδα στο Instagram παίζει να είναι ψεύτικο και τελικά όντως να είναι, θα δείξουμε λίγο ότι οι δημοσιογράφοι είναι αυτοί που μπορούν πραγματικά να σηκώσουν το τηλέφωνο, να βρουν κάποια πηγή, κάποιον άνθρωπο να το ρωτήσουν, να εξακριβώσουν τις ειδήσεις. Δεν είναι όλα social media. Χρειαζόμαστε και τον δημοσιογράφο να κάνει τη δημοσιογραφία, τη δουλειά του. Οπότε ναι, ελπίζω ότι η εμπιστοσύνη θα φτιάξει μέσα από, όχι μόνο με το Καλυψό, μέσα από τέτοιες πρωτοβουλίες θα έρθουμε πιο κοντά. Δηλαδή και το Πανεπιστήμιο πιο κοντά με τους πολίτες και οι πολίτες πιο κοντά με τα μέσα και το Πανεπιστήμιο. Οπότε πιστεύουμε ότι συμπράξεις σαν αυτήν στο μέλλον θα αποτελούν τον πυρήνα για να εμπιστευτούν πιο πολύ οι πολίτες τα μέσα. Δηλαδή, εμείς ερχόμαστε σαν το μεσάζοντα μεταξύ των πολιτών και των μέσων και ελπίζουμε να δουλέψει. Και εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.